Συνελήφθη 25χρονος αλλοδαπός υπήκοος Ιράκ σε δασική περιοχή του Σουφλίου, ο οποίος προωθούσε στο εσωτερικό της χώρας 10 μη νόμιμους μετανάστες. Ειδικότερα, οι αστυνομικοί εντόπισαν ομάδα 10 μη νόμιμων μεταναστών, καθοδηγούμενοι από τον 25χρονο διακινητή και τους έθεσαν σε διακριτική παρακολούθηση. Η ομάδα κατευθύνθηκε σε δασόδη περιοχή και λίγο αργότερα ο διακινητής εισήλθε σε εγκαταλελειμμένη αποθήκη, ενώ οι μη νόμιμοι μετανάστες κατευθύνθηκαν πλησίον της Εθνικής Οδού. Ακολούθως, επενέβησαν οι αστυνομικοί και συνέλαβαν τον διακινητή και τους μετανάστες. Εξαρθρώθηκε από το αστυνομικό τμήμα Χρυσούπολης Καβάλας εγκληματική ομάδα, τα μέλη της οποίας εμπλέκονται σε υποθέσεις απάτης σε βάρος ηλικιωμένων ατόμων στην ευρύτερη περιοχή της Χρυσούπολης. Δικογραφία σχηματίστηκε σε βάρος δύο ανδρών ηλικίας 26 και 41 ετών για σύσταση εγκληματικής ομάδας, απάτη και απόπειρα απάτης. Ειδικότερα μετά από εντελεχείς έρευνες που πραγματοποίησαν οι αστυνομικοί, προέκυψε ότι οι δύο άνδρες κατά το χρονικό διάστημα Νοέμβριο 2011 έως και Ιανουάριο του 2012 εξαπάτησαν 5 ηλικιωμένους συμμεδαπούς, ενώ αποπειράθηκαν να εξαπατήσουν άλλους 3 χωρίς όμως να τα καταφέρουν. Σημειώνεται ότι και οι δύο δράστες έχουν απασχολήσει ξανά στο παρελθόν τις αστυνομικές αρχές για υποθέσεις απάτης σε βάρος ηλικιωμένων. Η σχετική δικογραφία θα αποσταλεί στην Εισαγγελέα Πρωτοδικών Καβάλας, ενώ η προανάκριση συνεχίζεται από το αστυνομικό τμήμα Χρυσούπολης Καβάλας για τυχόν εμπλοκή των δραστών και σε άλλες περιπτώσεις απάτης. Εξιχνιάστηκε ύστερα από έρευνες του Τμήματος Ασφαλείας Ξάνθης κλοπή που είχε διαπραχθεί το Σεπτέμβριο σε οικία στην Ξάνθη. Συγκεκριμένα, μετά από εντελεχείς έρευνες των αστυνομικών, προέκυψαν τα στοιχεία δύο δραστών, σε βάρος των οποίων σχηματίστηκε δικογραφία για κλοπή. Πρόκειται για δύο αλλοδαπούς υπηκόους Αλβανίας ηλικίας 41 και 30 ετών, οι οποίοι εισήλθαν σε οικία στην Ξάνθη και αφαίρεσαν από το εσωτερικό της 600 λίρες Αγγλίας, 230 ευρώ, 2 κινητά τηλέφωνα, 4 ηλεκτρονικές συσκευές, 2 κάρτες ανάληψης χρημάτων, 1 μαύρη τσάντα, 10 πουρα, διάφορα έγγραφα. Σε έλεγχο που πραγματοποίησαν οι αστυνομικοί στο σπίτι των δύο δραστών, βρέθηκαν και κατασχέθηκαν το ένα από τα κινητά τηλέφωνα και 1 από τις ηλεκτρονικές συσκευές, τα οποία και αποδόθηκαν στον ιδιοκτήτη τους. Η δικογραφία που σχηματίστηκε σε βάρος των δύο δραστών θα υποβληθεί στην Εισαγγελέα Πρωτοδικών Ξάνθης, ενώ η προανάκριση συνεχίζεται από το Τμήμα Ασφαλείας Ξάνθης για τυχόν εμπλοκή των δραστών και σε άλλες περιπτώσεις κλοπής. Εξιχνιάστηκε ύστερα από έρευνες του αστυνομικού τμήματος Ελευθερούπολης και της ομάδας πρόληψης και καταστολής εγκλήματος της αστυνομικής διεύθυνσης Καβάλας, ζωοκλοπή που είχε διαπραχθεί κατά το τελευταίο οκτάμινο σε χωριό της Καβάλας. Συγκεκριμένα, μετά από εντελεχείς έρευνες των αστυνομικών, προέκυψαν τα στοιχεία δύο δραστών σε βάρος των οποίων σχηματίστηκε δικογραφία για ζωοκλοπή, ενώ αναζητείται ο συνεργός τους. Η δικογραφία που σχηματίστηκε θα υποβληθεί στην Εισαγγελέα Πρωτοδικών Καβάλας, ενώ η προανάκριση συνεχίζεται από το αστυνομικό τμήμα Ελευθερούπολης.